Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια σπανακοτηρόπιτα λίγο διαφορετική, χωρίς φύλλο. Έτσι γίνεται φανταστική και είναι πανεύκολη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράφτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από ποιο μέρος είστε. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε από τη γέμιση πρώτα, γιατί θέλουμε να κρυώσει πριν τη βάλουμε στο μείγμα. Θα βάλουμε ελαιόλαδο, έτσι, θέλουμε λίγο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, γύρω στα 40-50 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 μεγάλα κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 3 φρέσκα κρεμμυδάκια, και θα ανάψουμε τη φωτιά. Θα αφήσουμε να τσιγαριστούν καλά. Μέχρι να γίνουνε θα κόψουμε μαϊντανό. Ανακατεύουμε. Θα κόψουμε άμυθο. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε λίγο άμυθο και λίγο μαϊντανό. Όπως είδατε, ο μαϊντανός και το άμυθο είναι από μισό ματσάκι. Λοιπόν, εδώ έχω 700 γραμμάρια σπανάκι. Εγώ δυστυχώς δεν βρήκα φρέσκο και αναγκαστικά πήρα κατεψυγμένο. Εάν βρείτε φρέσκο, παίρνετε φρέσκο. Αν και εδώ που τα λέμε, το σπανάκι το κατεψυγμένο είναι πολύ πιο εύκολο στο να το χρησιμοποιήσετε. Έτσι είναι καθαρισμένο, δεν χρειάζεται να πλένετε. Είναι σημαντικό και αυτό. Στην προηγουμένη περίπτωση δεν μας ενδιαφέρει αν θα κρατήσει υγρά ή όχι. Ωραία. Θα βάλουμε τον υπόλοιπο άμυθο, τον υπόλοιπο μαϊντανό, Λοιπόν, είναι έτοιμο. Πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε την υπόλοιπη συνταγή. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τώρα την υπόλοιπη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια γάλα. Τέσσερα αυγά. Θα χτυπήσουμε. Θα προσθέσουμε ελαιόλαδο 50 με 60 γραμμάρια. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μία κουταλιά του γλυκού baking powder,
Ανακατεύουμε να ενσωματωθούν τα υλικά μας όλα. Ωραία. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια γιαούρτι. Ανακατεύουμε λίγο. Θα προσθέσουμε αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί θα βάλουμε τυρί φέτα. Θα βάλουμε πιπέρι. Πιπέρι μπορείτε να βάλετε όσο θέλετε. Δεν σας είπα το αλεύρι είναι 300 γραμμάρια. Ρίχνουμε μέσα το σπανάκι μας. Ανακατεύουμε. Λοιπόν, ανακατέψαμε. Θα σπάσουμε μέσα φέτα σε χοντρά κομμάτια. 400 γραμμάρια είναι καλά. Μπορείτε να βάλετε λιγότερη, μπορείτε να βάλετε και περισσότερη. Αν θέλετε, αυτά είναι ανάλογα τα οικονομικά σας και τα γούστα σας. Ανακατεύουμε να πάει παντού. Παίρνουμε ένα πυρέξ 25x35, είναι το μεγάλο πυρέξ, έτσι. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο. Αλείφουμε τον πάτο και τα τυχώματα, έτσι, για να μπορέσει να μας φουσκώσει. Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα απλώνουμε να πάει παντού. Ο φούρνος μας ζεσταίνεται στους 180 βαθμούς. Εντάξει, θα πασπαλίσετε με τυράκι που λιώνει. Αυτό είναι προαιρετικό, αν θέλετε το κάνετε, όμως θα δώσει μια πολύ ωραία κρούστα από πάνω. Έτσι, 150 γραμμάρια είναι το τυρί. Πάμε για ψήσιμο, 180 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου για 40 με 50 λεπτά. Η πίτα μας είναι έτοιμη, μπορείτε να την πείτε και κέικ, έτσι, θα την αφήσετε να κρυώσει και θα την κόψετε. Όπως σας είπα, 40 με 50 λεπτά είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!